Επειδή γεννήθηκα με τη μέθοδο Λεμπουαγέ, θα σκαναγήσω ένα πρόγειο συμπόσιο που γίνεται cada 36 Αυγούστου στην οδό Τρικολάου Χαρούπη. Ξέρετε που είναι η οδός Τρικολάου Χαρούπη? Δίπλα από το πελώριο κτίριο που γράφει Σχολές Στρατηγών Λογιστάκη. Πού είναι το εδίον του Πάρεως, με τα γάλματα. Υπάρχει ένα διόροφο κτίριο εκεί που στον πρώτο όροφο γράφει Καβλάκι στα Σούρπονα. Και Μοσκοβολά γειτονιά. Στο δεύτερο όροφο έχει μια στρογγυλή επιγραφή που λέει Ήβη, χύνεις, φημό. Το πάρτι γίνεται για την παροχή στις προσκεκλημένες για να έχουν δικαίωμα εισόδου πρέπει να επιδώσουν στη ρεσεψιόν ή ντομή και ψωμάτα ή corn pop, θέλω νάιλον, ή ένα σουλάμι καβλάκι με ντομάτα. Τα αφήνουν στη ρεσεψιόν και αυτό είναι και δικαίωμα εισόδου. Ανεβαίνουν τις σκάλες της προσκεκλημένης δεξιά και αριστερά υπάρχουν πετρελαίδες του Ντενεκαίου για να φτύνουν, δεν έχουν γλάστρες. Και ανεβαίνει και ο ιδιότοπος και βλέπει μια μαύρη γάτα μπροστά του και φωνάζει «Γάτα παλιόψητα!» Κάθονται όλοι στις θέσεις τους, μπροστά τους έχουν μια γαβάθα τύπου μπιντέ, δεξιά ένα χαβέρ κούρτινο, ένα χωμί ψωριάτικο και ένα φραντζομί ψωλάκι Θεσσαλονίκης με σουσάμι. Στην αρχή σερβίραν ένα ρόφημα, πακάο καβλίδου. Δεν το έπια κανένα. Άρχισε να διστροπεί το κοινό και πετάει το μέτρο και λέει: αυτή τη σαχλαμάρα θα του φέρω φαγόσιμα εγώ. Και παίρνει μια σκάφη με λαδαρά φαγητά. Σε μια γωνία ήταν αφημένες φουρνάτες πάτου. Ένα υπόθετο φαγητό. Δεξιά σαλαπίδι κουνούτα. Υδροφυακό. Σουσόλια φάπα. Εξαεριστικό. Κοθαράκι κρυφτό. Κοκαρονάκι με αυτό. Καλύργια γκουβιώτικα. Μαύρα, δεν τα πειράξαν. Μετά φέρανε κρεατίνα με τρόπο. Αέμι σαλάρος. Σκληρόπετσο δεν πιανόταν. Σιτόπουλο κοτό. Στήθος με το δεσμό του μαζί. Σουγυρίτσα μάπα. Γεμιπούλα γαλοστή. Πιτσουκάκια σουλάφι. Φιλέ ματζάφι. Ρουμελέτσι κόκορης. Ένα ζήτησε πουλάρια πλατιών και του φέρανε στην Έλλη κουφάδο. Τι να το κάνω αυτό ρε, παπουτσάνες με λιτζάκια, έχεις καλό. Μας τελειώσανε κύριε, πως θέλετε λίγο σελινόπουλο γούρουνο. Λουκά με αυγάνικα, έχει. Θέλω μια κάλα σοραντάνη. Είναι ζεστές κύριε, η φύρα μπίξ πίνετε. Παγό νερωμένο και βάλτε μια παγώνα κόλλο μέσα. Μετά φέρανε κομπόστες. Δαμάστα κομπόστινο. Κομπόδια χλάστα. Μην πω στα κόλλο. Τακόγλι ψιού. Κουκόγλι ταλιού. Ένα ζήτησε παγωνάδα δελμωμένη και τους σερβίρανε φιαλάδα πορτοκαλωμένη. Τι να την κάνω αυτή ρε πλαστογλυφίες αγωτικές έχεις. Γιατί λέει κύριε έχετε κουφάλα. Να τη χωρίσετε. Δεν τρέπεσε ρεκτίνο μόλις καθάρισε την κουφάλα του αυτός άρχισε και τραγούδαγαν όλοι μαζί. Ούρα δεν έχει ο ακρινός. Εδώ ουρώνει ο τελιανός. Κάθε καημάνι και λιμός. Ο πεθαδρόμος τα έχει έξω. Σε ρώτησε ποδόσταμο. Τελικός θα είναι τον περίδρομο και πετάει το ψήφιο σε την παρέα και λέει αφήστε με και μέσα σπόρη τα φίλη της εποχής. Την ώρα που σηκώνεται αυτός πετάει ένας άλλος λέει κάτσε κάτω ρε, αείδησες καταντία. Μεγαλιεύεστε αστιότατε. Και στα φιλμ που ήταν όλα παιδιά λέγια κατά. Μπόιν και κλάνι. Υπερηχητικό έργο. Ο γυράσκοπος που κρύωσε από κάτω. Βατπρουφικό για την υγρασία. Ο δασέν το ρομπόν. Ξυλουργικό. Γιατί φτωχήθηκα γεννή. Ντόπιο. Η σκλήρα μας μύρισε χτυπά. Ξαριστικό για αυτό. Δεν χωρούν να μας βοηθήσουν. Εγωιστικό.
Δεν θέλω τάφο στο σταύρο μου. Οικογενειακό με γρασίδι. Δεν θέλω να με έψεις για κλάνα. Με τουρμπίνες. Σύση η αυτομένη πονεκράτηρα. Ξένης παραγωγής. Ταξίλιο γαμίδι. Ντοκιμαντέρ. Γένα, γιατί με μάνησες? Αντισυλληπτικό. Ένας υπέροχος κερατάς. Αν το τα φτάσετε γίνοντα καλύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.